Παναγιώταρος. Μόνο το λαγό έχουμε. Όπως σκιά, ήλιος. Να φάτε τους ψευδομάρτυρες για πρωινό. Να φάτε τους ψευδομάρτυρες για πρωινό, θα καταρρεύσουν όλα. Θα ξεφτυλίσουμε ρε όλους. Πάτε ξεφτύλες όλοι σας. Ξεφτυλίσουμε. Ανοίχτα, μην γράφετε τίποτα, μην άρχισω και σπάω, Στάρες. Άμα είναι. Πάμε, παλικάρια, πάμε. Πάμε στα μάτια, Μόνο με σφαίρες θα μας σταματήσετε. Και από τον τάφο μας θα σηκωθούμε να το ξέρετε. Αγάτα! Πίσω θα κάνουμε ρε. Αγάτα!